Τι είναι τοξικές οι συγκρίσεις? Αυτό θα πιάσουμε σήμερα. Μεγάλο θέμα, τεράστιο θέμα. Όλος ο κόσμος κάνει συγκρίσεις, η κοινωνία κάνει συγκρίσεις με εμάς, εμείς με τους άλλους, εμείς με τον εαυτό μας, με ένα θεωρητικό εαυτό μας. Θα το πιάσουμε τώρα. Είμαι ο Ευάγγελος Κατσούλης, ψυχιάτρος ψυχοθεραπευτής. Αρκετά χρόνια στο πεδίο, έβαν κάτω στο εξωτερικό. Πάμε λίγο στις συγκρίσεις. Για ποιο λόγο γίνονται συγκρίσεις? Τι είναι η σύγκριση βασικά? Είναι, αν θες, ένα ζύγισμα. Σκέψου μια θεωρητική ζυγαριά που κάπου είμαστε εμείς, συνήθως όταν μιλάμε για μας δηλαδή, κάπου είμαστε εμείς, και από την άλλη μεριά είναι οποιοδήποτε άλλος άνθρωπος. Είναι άνθρωπος που υπάρχει, είναι άνθρωπος που τον ξέρουμε, άνθρωπος που τον είδαμε, άνθρωπος που ακούσαμε για αυτόν. Είναι ο μέσος όρος της κοινωνίας εκεί πέρα. Είναι το πώς μπορεί κάποιος άλλος άνθρωπος κάτι να ορίζει, το οποίο εντυπώνεται σε εμάς, καταχωρείται και μετά γίνεται και ζητούμενο, με το οποίο μπορεί να συγκρινόμαστε. Είναι ενδιαφέρον πάντως, δηλαδή το τι μπορεί να μπει από την άλλη μεριά της πλάστικας, της ζυγαριάς, με τι μπορεί να συγκριθούμε. Πολλές φορές συγκρινόμαστε και μόνοι μας, χωρίς να είναι πρωτοβουλία κάποιου άλλου ανθρώπου. Συγκρινόμαστε με ένα θεωρητικό εαυτό, με κάτι που εικονικά διαμορφώνουμε μέσα μας, μια θεωρητική έκδοση του εαυτού μας, που μπορεί όλα να είναι μια χαρά, μπορεί όλα να είναι τέλεια, μπορεί οι ικανότητες μας να είναι στο ζενήθ, να είναι και υπεράνθρωπες, μπορεί να οι επιτυχίες μας επίσης, οι στόχοι μας να είναι όλοι ικανοποιημένοι, γιατί εικονικό είναι αυτό, θεωρητικό είναι αυτό, φαντασιακό ουσιαστικά, όπως θέλουμε το φτιάχνουμε, δεν δίνουμε και κανέναν λογαριασμό σε κανέναν άνθρωπο, το πλάθουμε όπως μπορεί να το θέλουμε, όπως μπορεί να το χρειαζόμαστε μερικές φορές. Πολλές φορές φτιάχνουμε φαντασιακά αυτά που μπορεί στη μη φαντασιακή ζωή, στη ζωή που ζούμε στη γήινη, να μην μπορούμε να πετύχουμε. Άλλες φορές φαντασιακά νομίζουμε ότι δημιουργούμε αυτή την εικονική πραγματικότητα, αυτό το θεωρητικό εαυτό, τη θεωρητική μέχρι και απόλυτη επιτευξιμότητα και καθολική επιτυχία στη ζωή για να μας κινητοποιήσει. Άλλος λόγος που μπαίνουμε στη διαδικασία να συγκριθούμε με αυτόν τον εικονικό εαυτό, και προφανώς σε κάθε τέτοια σύγκριση με κάτι θεωρητικό, φαντασιακό, απόλυτο, αμόλευτο, αλέκιαστο από την ανθρώπινη ταυτότητα που έχουμε και τους ανθρώπινους περιορισμούς που έχουμε, είναι προφανώς με μια τέτοια σύγκριση πάντα χάνουμε. Και αυτό το θέμα με τις συγκρίσεις, ότι από τη μία είναι ξένες, όταν έρχονται απ' έξω, όταν αφορούν κάποιον άλλον άνθρωπο, όταν είναι το τι λέει η κοινωνία, όταν λέμε είναι τι ζητάει ο κόσμος, τι λέει η γειτονιά, τι κάνουν οι συνομιλικοί, τι κάνει ο διπλανός μου, τι κάνει ο σύντροφος, τι κάνει άνθρωπος που χαίρει ειδικής εκτίμησης από μένα. Όλα αυτά είναι των ανθρώπων γύρω μου, δεν αφορούν εμένα. Πώς μπορώ να συγκριθώ με κάτι που δεν αφορά εμένα, κάτι εξωτερικό? Πώς μπορώ να συγκριθώ με κάτι θεωρητικό? Και ουσιαστικά για ποιο λόγο να μπω στη διαδικασία της σύγκρισης? Είναι τρόπος να κινητοποιήσω τον εαυτό μου. Αν χρειάζομαι να κινητοποιήσω τον εαυτό μου, δεν μπορώ να πάρω κάποιες αποφάσεις και να αρχίσω τη διαδικασία κινητοποίησης, και χρειάζεται να νιώσω ότι υστερώ από κάτι είτε θεωρητικά τέλειο που με κερδίζει, είτε ξένο που στις περισσότερες περιπτώσεις δεν έχει καμία εφαρμογή στην περίπτωσή μου. Αυτή είναι η κινητοποίηση που θέλω. Αν θες, κοιτώντας λίγο τις συγκρίσεις, πάλι καταλήγουμε, γιατί είναι κεντρικό θέμα, το πόσο σημαντικό είναι να ψάξουμε μέσα μας να βρούμε ποιοι είμαστε, να εκτιμήσουμε τον άνθρωπο που έχουμε μέσα μας, να τον αναγνωρίζουμε ως διαφορετικό από οποιονδήποτε άλλον άνθρωπο, αυτός ο περίφημος αυτοσεβασμός, και να το αναγνωρίσουμε το πυρηνικό δικαίωμα να διεκδικήσει αυτά που χρειάζεται για την ικανοποίησή του, για την ασφάλειά του, για την ικανοποίησή του, αν θες και για την νοηματοδότηση της ζωής του. Αυτή είναι η δική μας διαδικασία, που σε αυτή τη διαδικασία, αναγνωρίζοντας το ότι η ζωή αυτή που ζούμε, η ζωή με πρωταγωνιστή τον εαυτό μας, δεν αφορά κάποιον άλλον άνθρωπο, είναι δική μας, θέλουμε να την αξιοποιήσουμε. Έχει μεγάλη σημασία αυτός ο άνθρωπος μέσα μας να αξιοποιήσει το δυναμικό του προς την κατεύθυνση της ικανοποίησης των δικών του αναγκών, γιατί αυτός ο άνθρωπος κουράζεται και σε αυτόν τον άνθρωπο δυνατά αποτελέσματα. Αν το συνειδητοποιήσουμε αυτό στη βάση του ποιοι εμείς είμαστε και όχι στο τι μπορεί να μας ζητάει είτε η φαντασία μας είτε οι άλλοι άνθρωποι, ενδεχομένως, και αυτό είναι μια υπόθεση εργασίας, έχουμε φτιάξει ένα πολύ θετικό προσανατολισμό για να αρχίσει να μας αρέσει η θέση μας μες στη ζωή και να αρχίσουμε να προσπαθούμε προς το πώς θα μας αρέσει η θέση μας μέσα στη ζωή. Οι συγκρίσεις συνήθως είναι τοξικές διαδικασίες, είτε γιατί αφορούν κάτι θεωρητικό, το φαντασιακό που λέμε, είτε κάτι ξένο. Αυτό που εμείς χρειαζόμαστε είναι έναν άνθρωπο διεκδικητικό, παρόντας στη ζωή μας, τον εαυτό μας, που αποδεχόμενος τη μοναδικότητά του, τη διαφορετικότητά του, αυτός ο περίφημος αυτοσεβασμός, είμαστε όλοι μοναδικοί, επί του συνόλου, είπαμε κατά παιδεία μόνο μπορεί να μοιάζουμε με οποιοδήποτε άνθρωπο γύρω μας, κατά τα άλλα είμαστε όλοι μοναδικοί. Και είμαστε μοναδικοί γιατί γεννιόμαστε μοναδικοί. Αυτό το περίφημο γενετικό αποτύπωμα που έχει ο καθένας μας είναι μοναδικό, έτσι ταυτοποιούμαστε. Αλλά δεν μένουμε στο πώς γεννιόμαστε, ούτε μένουμε στα γονίδια. Σκεφτείτε όλη τη διαφορετική εκπαίδευση
που έχει ο καθένας μας από τις διαφορετικές θέσεις, στα διαφορετικά περιβάλλοντα, με διαφορετικούς ανθρώπους, με διαφορετικά δρόμενα, διαφορετικές εμπειρίες και διαφορετικές ερμηνείες μετά που ο καθένας μας, ο διαφορετικός καθένας μας έχει δώσει στο οτιδήποτε έζησε. Αυτό είμαστε. Ένας απολύτως διαφορετικός άνθρωπος επί του συνόλου από οποιοδήποτε άλλον άνθρωπο γύρω του και χρειαζόμαστε να τον αποδεχτούμε και όχι να το συγκρίνουμε. Αν σ' άρεσαν αυτά που άκουσες σήμερα, να ξέρεις ότι θα πούμε και άλλα για τις συγκρίσεις και όχι μόνο για τις συγκρίσεις. Μπορείς να γραφτείς στο κανάλι για αυτό το λόγο και για να ενισχύσεις τη διαδικασία. Είναι αρκετά θετικό να νιώθω ότι υπάρχουν άνθρωποι που ανταποκρίνονται και έχουμε αυτή τη διάδραση ουσιαστικά μεταξύ μας, αυτή την επικοινωνία μέσα από αυτό το διάβλο. Μπορείς να μένεις και ενήμερος για όποια καινούργια βίντεο, ό,τι νεότερο ανακοινωθεί από το κανάλι με αυτό το καμπανάκι ειδοποιήσεων που μπορείς να επιλέξεις. Θα χαρώ να διαβάσω, να δω τα σχόλιά σου πάνω στο θέμα των συγκρίσεων, στη δική σου εμπειρία για το σε ποιες συγκρίσεις έχεις εκτεθεί, σε ποιες συγκρίσεις έχεις υποβάλει εσύ τον εαυτό σου, ποιες συγκρίσεις έχεις αποδεχτεί, ποιες έχεις βάλει στη ζωή σου. Και είναι σημαντικό να συζητήσουμε λίγο ότι είναι κοινές εμπειρίες αυτές, αφορούν όλους τους ανθρώπους. Και κατά τα άλλα είμαστε σε επικοινωνία. Τα επόμενα βίντεο έρχονται άμεσα. Γεια σας.